Καλημέρα, πρώτο μαγιά σήμερα και θα φτιάξουμε ένα ωραίο στεφάνι από λουλούδια του αγρού. Βγήκαμε στη γειτονιά και μαζέψαμε πράσινα κλαράκια για να φτιάξουμε την κυκλική βάση του στεφανιού και εδώ θα δέσουμε μετά απλά λουλούδια. Λοιπόν, τα κλαριά γύρω γύρω θα τα δέσουμε με αυτό εδώ το σειρμάτινο και θα φτιάξουμε ένα ωραίο κύκλο. Έχουμε ενώσει λοιπόν σιγά σιγά μερικά κλαριά για να μπορέσουμε να σχηματίσουμε την κυκλική βάση που θα δέσουμε τα λουλούδια. Συνεχίζουμε. Έχουμε ήδη φτιάξει το αρχικό κύκλο με τα κλαράκια και τώρα θα αρχίσουμε να δένουμε τα λουλούδια γύρω γύρω. Θα δούμε ποια χρώματα μας αρέσουν και πώς θα τους συνδυάσουμε. Προσθέτουμε μια άσπρη κορδέλα και μια κορδέλα πάνω για να το δέσουμε όπου μας αρέσει. Το στεφάνι μας είναι έτοιμο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας!